Thank you all for being here. If we can give a special hand again to the players of the 2004 Greek national team and Mr. Rehhagel. We started this film about 4 years ago, and but really the genesis of everything kind of started 28 years ago when the Greek national team played in the 1994 World Cup in the United States. It didn't go so well for Greek football perspective, but it was important because I got to see that experience with my father, and he took me to the games against Bulgaria. And, you know, it was just kind of a rallying cry for all Greeks. And we all, it was the first time that Greece had qualified for a World Cup, and everybody had their jerseys and their flags. And it felt like, you know, a sense of pride. And so that I remember that moment. And that was kind of where this all started for me when I was a kid. And then, years later, when this team obviously pulled off the miracle of all miracles. And in 2004, you know, I remember just how it was a decade later, how much can change. So I just want to thank you all for being here, and I hope you enjoy the film. Thank you again. Enjoy. Strangers in the night. Καλησπέρα σας. Good evening. Εκ μέρους των διοργανωτών και του κοινού, καλωσορίζουμε αυτό το ιδιαίτερο πάνελ και χαιρόμαστε πάρα πολύ που είστε κοντά μας. We are very happy that we have this amazing panel with us. Herr Rehhagel, willkommen. Wir freuen uns besonders, Sie in unserer Nähe zu haben. Danke. Merci. 45 χρόνια πριν στη Γερμανία, μόνο αυτά θυμάμαι. Θα μιλήσουμε περισσότερο στα ελληνικά. Έχουμε μαζί μας την Άννα Ελιοπούλου, δημοσιογράφος στο Fox News και θελόντρια στο Cosmos FM, η οποία είναι trilingual, μιλά ελληνικά, ισπανικά και αγγλικά και θα κάνει ορισμένες μεταφράσεις. Ακόμα και ισπανόφωνοι αν είστε, θα μπορέσετε να ρωτήσετε. What he said. No. Hi, I'm Anna Eliopoulos. I'm another host at Cosmos FM. I am very fortunate that I got to speak to Christopher Andre Marx before the premiere of the movie. So if you are interested in that, you can go to our website, cosmosfm.org, and hit archives, and you can hear a full, wonderful 30-minute conversation we had about the film. I'll be doing some translation from Greek to English for those of you that don't understand. Και ξεκινούμε με το τιμόμενο πρόσωπο, τον κύριο Rehhagel. Κύριε Rehhagel, από ό,τι είδαμε στην ταινία, είχατε αρκετές προκλήσεις. Αλλά από ό,τι είδαμε, είπατε ότι σας αρέσουν οι προκλήσεις και η εμπειρία μου δείχνει ότι οι άνθρωποι που τους αρέσουν οι προκλήσεις ήταν αυτοί που πηγαίνουν τον κόσμο μπροστά. Από όλα αυτά τα προβλήματα, το θέμα της γλώσσας, το θέμα της ομάδας που δεν ήταν δεμένη, το θέμα που δεν είχε προπονητήριο, που ήσασταν μακριά από το σπίτι σας, από όλα αυτά που είδαμε και από μερικά που δεν είδαμε. Ποια ήταν η μεγαλύτερη δυσκολία, ποια ήταν η μεγαλύτερη πρόκληση? Ja, ich bin ja mit Begeisterung, man muss ja auch selbst begeistert sein. Ja, mach das nochmal. Ich habe ja viele Erfolge gehabt in meinem Leben, aber das natürlich, Griechenland war auch etwas Besonderes. Deshalb habe ich Ja gesagt, am Anfang erstmal. Λέει ότι ήταν πάρα πολύ με ενθουσιασμό, είχε αναλάβει αυτή τη δουλειά, γιατί με ενθουσιασμό πήγε σε αυτή τη δουλειά. Ήταν ένας προπονητής ο οποίος είχε στο παρελθόν επιτυχίες, αλλά αυτό ήταν όντως μια πρόκληση για αυτόν και την έκανε με ενθουσιασμό.
Ja, und ich war, habe viel Erfolg gehabt in Deutschland. Ich war auch selbstbewusst. Ich habe gedacht, natürlich, wenn ich ja, ich werde vielleicht hier Erfolg haben. Und dann aber, ich hatte die griechische Nationalmannschaft schon mal spielen sehen gegen Deutschland. Und dann habe ich gesehen, na, so schlecht sind die nicht, ne? Ναι, είχα και τρομερή αυτοπεποίθηση λόγω του ότι στο παρελθόν είχα πολλή επιτυχία. Πριν αναλάβω την Εθνική Ελλάδος, την είχα δει σε ένα παιχνίδι που τον είχε καλέσει η Γερμανική Ομοσπονδία. Ήταν ένα παιχνίδι προκριματικής φάσης Ελλάδα-Γερμανία και εκεί είδα ότι δεν είναι κακή ομάδα. Και έτσι αποφάσισα να, την αναλάβω την Εθνική Ελλάδος. Αλλά είχα το μεγάλο Glück, oder wir, dass wir eine Generation von Spielern vorgefunden haben, die alle in der Form ihres Lebens waren. Ναι, και είχαμε την τύχη, λέει, ότι πέσαμε σε μια ομάδα που είχαμε παίκτες που ήταν στο αποκορύφωμα των δυνατοτήτων τους. Δηλαδή ήταν σε φόρμα αυτοί οι παίκτες. Και αυτό ήταν η τύχη μας. Ja, natürlich, dass man die Sprache nicht beherrscht und dass man die Jungs auch erreichen muss. Aber habe ich ja Gott sei Dank einen Herrn Topalidis gefunden. Der hat nicht immer alles erzählt, was ich gesagt habe, und hat natürlich auch für sich da so ein bisschen mit den Jungs besprochen. Το μεγαλύτερο πρόβλημα ήταν η γλώσσα, αλλά είχα λέει το Γιάννη που ίσως να μην έλεγε τα πάντα και συζητούσε και μερικά πράγματα με τους παίκτες. Nur natürlich, er wollte immer, aber er durfte natürlich nicht die Mannschaft aufstellen. Εγώ ήθελα πάντα να κάνω την εντεκάδα, αλλά δεν με αφήνει να κάνω την εντεκάδα. Er musste sie nur absegnen und sagen, jawohl, so hätte ich es auch gemacht. Ναι, την ώρα που μου έδειχνε την εντεκάδα, έπρεπε να πω κι εγώ, ναι, έτσι θα έκανα κι εγώ την εντεκάδα. Vielen Dank. Yes, so he asked Otto Rehhagel, he had a lot of challenges taking on the Greek national team. Of all of them, what was the biggest? And he said that he was excited to take the job, but that it was indeed a challenge and one that he looked forward to. He felt that this was a team that he could work with, having had seen them play. And also, he had luck that many of the players were at the top of their physical game. His biggest challenge was the language, but he had Yannis by his side, who maybe didn't translate everything. Πάμε τώρα στον κύριο Νικοπολίδη. Κύριε Νικοπολίδη, πείτε μας, κατά τη γνώμη σας, ποια είναι η σημασία αυτής της τεράστιας επιτυχίας, αυτού του θριάμβου, και για το ελληνικό ποδόσφαιρο και για τον ελληνισμό γενικότερα. Καλησπέρα σε όλους. Δεν ξέρω αν ακούγομαι. Τώρα ακούγομαι καλύτερα. Πρωτού απαντήσω στην ερώτησή σου, θα ήθελα πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω όλους τους Έλληνες εδώ στη Νέα Υόρκη και σήμερα, αλλά και προχθές που ήμασταν στο ΜΟΜΑ για τη θερμή υποδοχή που μας κάνατε σε όλους μας. Επίσης, πρέπει να δώσω τα συγχαρητήριά μου και δημόσια πλέον στον Κριστιαν Αντρέ Μάρξ για την πραγματικά πολύ σπουδαία δουλειά που έχει κάνει, με το σεβασμό με το οποίο διηγήθηκε την ιστορία και κατάφερε να τη μεταφέρει στη μεγάλη οθόνη. Όπως καταλαβαίνουμε, είναι κάτι, η επιτυχία αυτή που κάναμε εμείς το 2004 είναι μια πολύ σημαντική επιτυχία. Η αλήθεια είναι, απαντώντας στο πρώτο κομμάτι της ερώτησής σου, ότι δεν θα έλεγα ότι τουλάχιστον στο ελληνικό ποδόσφαιρο λειτουργήσε θετικά γενικότερα. Αυτό όμως που λειτουργήσε θετικά και μας έκανε όλους πολύ ευτυχισμένους είναι ότι νομίζω ήταν μια στιγμή η υπερηφάνεια του ελληνικού λαού. Ήταν μια στιγμή που ο Έλληνας πανταχού αισθάνθηκε υπερήφανος για το έθνος του, αισθάνθηκε υπερήφανος για την εθνική ομάδα και νομίζω ότι φέρνοντας ένα παράδειγμα για το τι σημαίνει αυτή η νίκη, θα έλεγα αυτό το γεγονός το οποίο μας συνέβη στην Αυστραλία, όταν ένα χρόνο μετά την επιτυχία πήγαμε στην Αυστραλία να παίξουμε σε ένα παιχνίδι ενάντια στην εθνική μας της Αυστραλίας. Κάναμε μία βόλτα στο ζωολογικό κήπο της Μελβούρνης. Όταν λοιπόν κάναμε τη βόλτα μας, ξαφνικά είδαμε μία ομάδα παιδιών από σχολείο, γιατί φορούσαν ομοιόμορφα τα ρούχα τους, και μέσα σε αυτά ένα παιδί, το οποίο
έδειχνε με μεγάλη περηφάνεια στους φίλους του ποιοι είμαστε εμείς. Ήταν λοιπόν ένα Ελληνόπουλο, το οποίο ήταν φυσικά πρέπει να ήταν τέταρτης-πέμπτης γενιάς, το οποίο ούτε καν μιλούσε ελληνικά, αλλά αισθανόταν απέναντι στους φίλους του ότι αυτοί εδώ είναι Έλληνες, μας έχουν κάνει περήφανους και μιλούσε ελληνικά. Αυτή είναι η μεγάλη σημασία αυτής της νίκης και νομίζω ότι και εσείς που είστε εδώ, που ζείτε μακριά από την πατρίδα, εκείνη τη στιγμή, νομίζω και σήμερα αυτό μεταφέρθηκε μέσα στην εικόνα, αισθανθήκατε υπερήφανοι για όλους μας και για όλους αυτούς τους ανθρώπους, όπως και φυσικά για τον Ότο Ρεχάγελ, ο οποίος δεν είναι Έλληνας, αλλά εμείς τον κάναμε Έλληνα. Ευχαριστώ. So the question that was asked was, what was the importance of the victory for not only Greek football, but for Greece? And he wanted to thank all of us for being here and for the director for his way of telling the story. But that it was an important win, and it was a moment of Greek pride, no matter where Greeks were. He said, for example, a year later in Australia, when they went to play, they took a tour of the Melbourne Zoo, and a group of school children were there, and one of the kids told his friends with great pride who they were. So that was the moment of importance for him, that this victory provided pride for us as Greeks, no matter where we were. Κύριε Καραγκούνη, θα ρωτήσω την ίδια ερώτηση, αλλά περισσότερο σε προσωπικό επίπεδο. Τι σήμαινε αυτή η νίκη, αυτός ο θρίαμβος, για σας προσωπικά? Καλησπέρα για από μένα. Με τη σειρά μου θέλω να πούμε να ευχαριστώ για την απίστευτη φιλοξενία όλη αυτή τη εβδομάδα που είχαμε από τους Έλληνες ομογενείς και εδώ σήμερα, αλλά και στο Μανχάταν προχθές. Μας έχουν δείξει την αγάπη τους. Για μένα προσωπικά, για όλους μας ήταν μια στιγμή μοναδική. Δείξαμε ότι όταν είμαστε ταπεινοί, ενωμένοι, πιστεύουμε στους εαυτούς μας και στοχοπροσιλωμένοι στο στόχο, μπορούμε να καταφέρουμε τα πάντα. Αυτά τα μηνύματα πέρασε αυτή η ομάδα, αυτή η παρέα, και πιστεύω ότι εμπνεύσαμε πάρα πολύ κόσμο, ότι όταν πιστεύει στις δυνατότητές του και είναι ενωμένοι και ταπεινοί, όπως είπα, μπορούμε να καταφέρουμε το ακατόρθωτο. Και πιστεύω ότι μαζί με τον προπονητή, τον Ότο Ρεχάγελ, τον Γιάννη, δημιουργήσαμε μια απίστευτη παρέα, αλλά είχαμε και πολύ μεγάλους ποδοσφαιριστές, γιατί μόνο η παρέα δεν μπορεί να καταφέρει κάτι τόσο μεγάλο. Είχαμε πολύ μεγάλους ποδοσφαιριστές, μερικοί συμπαίκτες μας πριν ήταν πιο ταπεινοί από την κανονικότητα, θα έλεγα, που είπαν ότι δεν είχαμε τόσο μεγάλους ποδοσφαιριστές. Είχαμε μεγάλους ποδοσφαιριστές και γι' αυτό καταφέραμε αυτό που καταφέραμε. Και μαζί με τη βοήθεια του προπονητή και όλων των Ελλήνων, γιατί υπήρχε θετική ενέργεια από όλη την Ελλάδα και από όλους τους Έλληνες που ήταν σε όλο τον κόσμο. Ιστορία γράφουν οι παρέες, είπε ο Σαββόπουλος, και πραγματικά γράψα τη ιστορία. Μια σύντομη ερώτηση. Συνεχίζει αυτή η παρέα σήμερα? Ναι, συνεχίζει, γιατί δεν ξέρω αν το ξέρετε εσείς εδώ. Έχουμε κάνει μία μη κερδοσκοπική ομάδα, οργάνωση Champion for Life, και όποτε μας δίνετε βοήθεια, αλλά και από μόνοι μας, βοηθάμε ιδιαίτερα παιδιά που το έχουν ανάγκη. Τώρα στην εποχή COVID κάναμε δώρο 8 αναπνευστήρες στους συνανθρώπους μας που είχαν βοήθεια. Που θέλαν τη βοήθειά μας. Κάνουμε διάφορα παιχνίδια για να βοηθάμε κόσμο που το έχει ανάγκη και γενικά είμαστε πολύ δραστήριοι και είναι πολύ σημαντικό ότι μετά από τόσα χρόνια παραμένουμε μεταξύ μας φίλοι. Δεν είναι καθόλου εύκολο και πραγματικά συνεχίζουμε αυτό που είχαμε καταφέρει τότε. Μπράβο. So Stelio kind of piggybacked on the question and asked what was the personal importance of the win, and he thanked us for our hospitality and for the love, and he says it was a unique moment because when we are humble, confident, united, and with a common goal, we can achieve anything, and that they inspired people and showed that they can do anything. And along with the coach and with Yannis, they achieved a lot, but also it was done with the great soccer players that were humble at the time and that made up the team and the positive attitude
of everybody that was supporting them. And he continued, Stelios added that, does this group of friends still continue to exist and be around? And he says they do. They still meet up. Then they do meet up because they have a nonprofit benefiting needy children, including they did some very important work now during COVID, and that it's a big important moment for them and a community for them to stay together. Και τώρα. Και τώρα στο δημιουργό της, του αριστουργήματος αυτού. Πραγματικά συγχαρητήρια. Congratulations for the movie. Ευχαριστώ. Congratulations, amazing piece of film. The question is, we all knew what's going to happen. We all knew the games, we all knew the results. They say there's nothing more boring than watching a film that you know what's going to happen. Yet you manage to create excitement and suspense. How did you do that, if I may ask? I don't want any secrets of the trade, but how did you manage to create this suspense when everybody knew what's coming? Well, thank you guys, first of all, for being here. So I think with this, obviously being Greek myself and knowing, you know, there's a certain level of expectation with this story. In the beginning, we were kind of focused on how big it was, and that wasn't very helpful. So we kind of broke it down and said, okay, what's really the story? What could we tell that we can actually play on expectations so that the audience may know that Greece is going to beat France and that, you know, there's going to be a big header that we need to cover properly. But what do you do with that? So we broke it down into kind of a human story, which was Mr. Rehhagel's journey to Greece. And that allowed it to kind of open up and be able to use that to tell a simpler story about two cultures that could come together for a greater good. And once that happened, we kind of understood how we could then use what the audience already would know would happen as each match progresses and things like that, but also just kind of using the expectation in a way that could either cause suspense or, you know, create suspense, or to kind of go for a laugh or some sort of different reaction that we were trying to go for. But we actually would use that and kind of embraced it. So in the beginning, we were kind of fearful of it. And then as the editing progressed, we saw it as an opportunity and kind of shifted into, you know, more of an asset than a liability. But thank you. Thank you. Ο κύριος, ο κύριος Christopher Marx, κύριο Christopher André Marx, τον ρώτησα πώς κατάφερε να δημιουργήσει αυτόν τον ενθουσιασμό σε ένα φιλμ που ξέρουμε τι θα γίνει, και είπε ότι αυτό που έκανε είναι να σπάσει την ιστορία σε μικρά κομμάτια και να τη συνδέσει με τις προσωπικές ιστορίες του Otto Rehhagel και άλλων παιχτών, και έτσι να δημιουργήσει αυτό το παιχνίδι πέρα δόθε και να δημιουργηθεί αυτή η ατμόσφαιρα. Κύριε Assistant, μια ερώτηση για σας. Γιάννης Τοπαλίδης. Προσληφθήκατε σαν μεταφραστής. Ουσιαστικά ήσασταν ο κρίκος των παικτών με τον προπονητή. Αυτή η σχέση πώς εξελίχθηκε? Γιατί βλέποντάς σας να μπαίνετε στο Παναθηναϊκό, στο Καλλιμάραμαρο στάδιο, μαζί με τον κύριο Rehhagel, εγώ τουλάχιστον εισέπραξα κάτι πολύ περισσότερο από assistant και από κρίκο του με τον προπονητή. Πρώτα απ' όλα πρέπει να πω ότι και εγώ είμαι, όπως εσείς, Έλληνας του εξωτερικού. Για μένα ήταν μεγάλο όνειρο να πάω στην Ελλάδα να δουλέψω. Τώρα, αν ήταν η Εθνική ή κάποια άλλη ομάδα, δεν ήταν απόλυτα στο μυαλό μου, αλλά ήταν πολύ σημαντικό, γιατί όταν έκανα το UEFA πρώτο δίπλωμά μου στη Γερμανία, το μυαλό μου ήταν να πάω μια μέρα στην Ελλάδα. Εντάξει, πήγα στην Ελλάδα, ήμουνα με έναν μεγάλο προπονητή, οι παίκτες ήταν οι καλύτεροι της χώρας μας, δηλαδή με τα παιχνίδια όσο και συνέχιζε το ένα με το άλλο, και εμείς οι δυο μας όταν μιλούσαμε είχαμε μεγάλη πίστη ότι με αυτήν την ομάδα κάτι μπορούμε να καταφέρουμε. Δηλαδή, εάν νομίζετε ότι το έργο μου ήταν δύσκολο, δεν ήταν καθόλου δύσκολο, γιατί με τον προπονητή και με τους παίκτες έγινε ακόμα πιο εύκολο. Και σίγουρα, όπως λέει ο coach, τα αποτελέσματα είναι σημαντικά, κερδίζαμε, και όταν κερδίζεις κάνεις και τον έξυπνο. Έτσι είναι η αλήθεια. Ευχαριστούμε. So the question was, you were hired as a translator, but you ended up becoming more of a connecting unit.
And yet, what is your relationship now? Because from what we saw in the film, it seems that it's still very close. And he says he's also a Greek of the diaspora, and for that reason, he was honored to find a job in Greece, and indeed it was his dream. But when he knew that he was going to not only work with important coach, but with great players, he knew that his job wasn't actually hard at all, because they were doing most of the work. But in the end, that it was a great moment for him. Ευχαριστούμε, Άννα. Άννα Ελιοπούλου. Ερωτήσεις από το κοινό. Έχουμε περίπου 5 με 7 λεπτά να ρωτήσουμε ορισμένες ερωτήσεις από το κοινό. Γεια σου, Σίρι. Λοιπόν, Τζίμι, ερωτήσεις, χέρια, να δούμε, χέρια. Τζιμ. Yes. Καταρχάς, καλησπέρα. Είναι μεγάλη τιμή και πραγματικά δακρύζω ακόμα για αυτό που μας προσφέρατε. Πραγματικά. Ευχαριστούμε. Αυτό το γκολ της Πορτογαλίας, στην Πορτογαλία, το πρώτο γκολ που έβαλες, πώς αισθάνθηκες και πες μου ακριβώς τι ένιωσες εκείνη τη στιγμή, πριν κάνεις το σουτ, που έκανες το σουτ, και πώς ακριβώς το ένιωσες. Ευχαριστώ πολύ για τα καλά σου λόγια για την ομάδα, πάνω απ' όλα και για μένα. Είναι όνειρο για κάθε ποδοσφαιριστή να συμμετάσχει σε μια τέτοια διοργάνωση, και πόσο μάλλον όταν είναι η πρώτη για μας. Και όταν στο πρώτο παιχνίδι που το βλέπει όλος ο κόσμος, γιατί είναι το ενακτήριο παιχνίδι του Euro, απέναντι στην Πορτογαλία, απέναντι στον γηπεδούχο, καταφέρνεις και βάζεις τόσο γρήγορα ένα γκολ. Φαντάζεστε, για μένα ήταν αυτή η στιγμή μοναδική. Και όπως και οι συμπαίκτες μου, έτσι εγώ πετούσαμε εκείνη τη στιγμή. Πραγματικά μας έδωσε τεράστια αυτοπεποίθηση, και εμένα προσωπικά, αλλά και στην ομάδα. Και οι στιγμές αυτές, τα δευτερόλεπτα αυτά που βλέπεις την μπάλα να καταλήγει στα δίχτυα, είναι απίστευτο. Δεν μπορούν να περιγραφούν πραγματικά. Ευχαριστούμε. So the question was to Karagounis, the goal of Portugal, that first goal, how did it make you feel? And he said, especially when you compete in a competition like that, and when it's the first one, and when it's against the home team, it is a unique experience, and he was flying, the team was flying, it filled him and the team with confidence, and really it can't be explained into words. Jimmy, ερώτηση. Okay, thank you very much. Amazing film. I mean, award-winning. Yes, sir. Bravo, Chris. Very informative as well. Things that I did not know about, and I learned. We all learned, right? Okay. So my question is for Coach Rehhagel. When he was offered to coach the German national team, what was it that... made him decide to stay with Greece? Because most coaches in the world would have gone over to their national side. Thank you. Με απέλησε. Es war natürlich die, das haben Sie ja alle selbst gesehen, die unglaubliche Begeisterung, und die, das hat mich auch mitgerissen, und ich wollte jetzt nicht, nachdem wir den großen Erfolg hatten, einfach gehen. Ne? Und mein Spieler Rudi Völler, der war ja Nationaltrainer, und danach habe ich aber gedacht, nicht, dass ich die Entscheidung. Immer wenn ich meine Entscheidungen getroffen habe, dann habe ich da auch zugestanden. Η απάντηση είναι ότι είδατε εδώ πέρα τι ενθουσιασμός υπήρχε. Δηλαδή υπήρχε και ένα δέσιμο με τους παίκτες, και εγώ ενθουσιάστηκα πάρα πολύ και ήθελα να συνεχίσω αυτό το έργο. Και όταν έπαιρνα μια απόφαση, πάντα την επιβεβαίωνα. Δηλαδή με πάρα πολύ ενθουσιασμό την έπαιρνα την απόφαση. Δηλαδή δεν μετάνιωσε σε τίποτα. Όπως είδατε στο έργο, υπήρχε πάρα πολύ μεγάλος ενθουσιασμός.
dann war so die Europameisterschaft war zu Ende. Ich bin in den Urlaub gefahren nach Sylt und dann, als das Angebot kam und so, und ich war noch so, sag mal, auch ja selbst angetan von der außergewöhnlichen Situation, dass es für mich schwer war, eine andere Entscheidung zu treffen. Όταν του έγινε η πρόταση από τη Γερμανία, ήταν σε έκανε διακοπή σε ένα νησί στη Γερμανία, στη Βόρεια Γερμανία, στο Ζουλτ. Εκεί πήγαινε διακοπές. Και όταν έγινε η πρόταση, αλλά αυτός ήταν ακόμα τόσο επηρεασμένος από την επιτυχία και δεν ήθελε να την αλλάξει. Δηλαδή ήταν το συνέστημα του πάρα πολύ μεγάλο με την ομάδα μας. Und dass die Mannschaft, ja mir, ich werde ja als King Otto bezeichnet, dass die Mannschaft mir solch ein Geschenk gemacht hat oder uns. Da war ich auch dankbar. Jetzt konnte ich nicht auf einmal, heute machst du mir solch ein Geschenk und morgen gehe ich einfach weg. Λέει ότι με αποκαλούν King Otto, αλλά λέει οι παίκτες μας κάναν αυτό το δώρο. Δεν μπορούσα απλά να φύγω, λέει, αφού εξαιτίας των παικτών ονομάζομαι King Otto. So to answer your question, he says there was such enthusiasm after the win and he wanted to keep it going. He never regretted it and he wanted to essentially keep that enthusiasm going. So when the offer came, he was actually on vacation, but he was still so affected by the win, he didn't want to get rid of that. He says they call him King Otto, but it is because of the players that he is King Otto. We have a question from a young soccer fan, eight years old young man. Okay, I think that will be the last question. What advice would you give to someone who's from Greece and is not in Greece, who likes soccer? Oh. για τον Otto Rehhagel, έτσι? For Otto Rehhagel. For Otto, yes. Yeah. Τι συμβουλή θα δίνατε για κάποιον που είναι από την Ελλάδα, αλλά δεν μένει στην Ελλάδα, μένει στο εξωτερικό και του αρέσει το ποδόσφαιρο. Σε μια χώρα που το ποδόσφαιρο δεν είναι τόσο δημοφιλές όπως εδώ, αλλά του αρέσει το ποδόσφαιρο. Ja, du bist ja selbst der Mensch. Deine Qualitäten, die sind ja da. Sind die gut genug, um in Europa zu spielen? Oder reicht es nicht? Das müssen ihn seine Freunde oder Eltern sagen, ob es dann für die Nationalmannschaft später mal reicht oder nicht. Die Symbole, die er dosi, για να ξέρουμε. Για το μικρό, για το μικρό παιδί. Ναι, για να εξελιχθεί ποδοσφαιρικά. Ναι, ακριβώς, να εξελιχθεί ποδοσφαιρικά. Θα μην τέτοιχ, του μπέις μιλπάει τα εντίκελ, βάζ μου σε αμάχελ. Ja, wenn er sich weiter, er muss anständig trainieren, weil beim Fußball brauchst du Kopfball, du musst links und rechts schießen und du musst auch bereit sein, für die Mannschaft zu arbeiten und so weiter. Und dann gibt es einen schönen Spruch, ohne Fleiß kein Preis. Εάν καταλάβαμε σωστά την ερώτηση, πώς μπορεί να εξελιχθεί ένα παιδί που είναι στο εξωτερικό, που δεν έχει μεγάλη θέση το ποδόσφαιρο σε μια χώρα, καλή προπόνηση, καλούς προπονητές, πρέπει να εξελιχθείς τεχνικά και όπως λέει, με καλή προπόνηση όλα μπορεί να γίνουν. Αν καταλάβαμε σωστά την ερώτηση. Μια χαρά. Προπόνηση, προπόνηση. Practice, practice. Ευχαριστώ. Übungen. Ευχαριστώ. Το κατάλαβα. Το καταλάβατε, εντάξει. Λοιπόν. Okay. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ξέρω πως υπάρχει μια ερώτηση σε όλους, στο μυαλό όλων, που είναι πώς μπορεί ένα άτομο 83 ετών να είναι teenager και στο μυαλό και στην ομιλία και στην κίνηση. Αλλά δεν το ρωτάμε αυτό. Λοιπόν. Yeah, pardon. No smoke. Alkohol, a little bit. Ein bisschen. And 59 years married with my Beate. Okay. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στους διοργανωτές.